Ναι, ναι, είναι γεγονός. Παιδιά, το έφτιαξα. Τι φανταστικό άρωμα. Τι ωραία υφή, τι ωραία γεύση είναι αυτή. Και με παγωτάκι νομίζω θα ήταν ακόμα πιο τέλειο. Πάμε να δούμε τη διαδικασία. Βάλαμε μερέντα νουτέλα στην κατάψυξη. 10 κουταλιές βγήκανε, παιδιά. Έβαλα το βούτυρο, το έλειωσα. Χτύπησα με τις ζάχαρες, το αυγό, υγρή βανίλια, το αλεύρι και η σόδα. Κούκκις λοιπόν. Πραγματικά ένα φανταστικό ζυμάρι, το έβαλα στο ψυγείο, πάγωσε για καμιά ώρα. Το μοίρασα σε 130 γραμμάρια μπαλάκι το κάθε ένα. Εδώ την προσοχή σας τώρα, έβγαλα τις μερέντες και σιγά σιγά άπλωνα φιλαράκι και τύλαγα μέσα τη μερέντα. Τα έβαλα στο φούρνο και τα έψισα στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για 1 τέταρτο με 20 λεπτά. Το αποτέλεσμα θεαματικό.